Τον Σεϊρεκίδη, ο οποίος έχει τη δυνατότητα να πετάξει την μπάλα και να βγει έξω από την περιοχή. Προσπάθεια των παικτών με τον Λατινόπουλο και τον Στοϊκό, τον Μπουλίδης και Καρακεχαγιάς, που αλλάζουν την μπάλα. Είναι ο playmaker και ο pivot για την ομάδα της Θεσσαλονίκης. Προσπάθεια και ένα πολύ ωραίο γκολ από τον Στοϊκό στη θαυμάσια αυτή εναλλαγή που έγινε ανάμεσα στον Μπουλίδη και στον Καρακεχαγιά. Τελικός αποδέκτης ο Στοϊκός, ο pivot, ο φορ δηλαδή της ομάδας Θεσσαλονίκης, ο οποίος δεν άφησε περιθώρια στον αντίπαλο τερματοφύλακα, και έτσι το σκορ έχει γίνει 3-1, ενώ έχουμε παίξει 6 λεπτά αγώνα από το πρώτο ημίχρονο. Το γκολ αυτό δεν μετράει. Τον Μπουλίδης, Καρακεχαγιάς, Κεφαλάς, τον Μπουλίδης, Καρακεχαγιάς. Η προσπάθεια που γίνεται για τον Στοϊκό μαρκάρεται από τον Καπέλο και βλέπετε το πέναλτι που έχουν καταλογίσει με ένα ταυτόχρονο σφύριγμα και οι δυο διαιτητές. Ο κύριος Βιντζιλέος έχει πάρει τη θέση του, όπως και ο Μαναβής, που στέλνει την μπάλα όμως στη Δοκό για να προλάβει να την κόψει όμως ο Καρακεχαγιάς και ο τον Μπουλίδη. Και η μπάλα στα δίχτυα του Σεϊρεκίδη για να γίνει το 12-12. Ο Τομπουλίδης με τον Καρακεχαγιά αλλάζουν την μπάλα. Η μπάλα είναι στον Μαναβή. Καρακεχαγιάς για τον Λατινόπουλο. Και ένα πολύ ωραίο γκολ από τον Στοϊκό. Ένα πάρα πολύ εντυπωσιακό γκολ στη γρήγορη αυτή εναλλαγή που του έκανε ο Τομπουλίδης. Και πάλι λοιπόν με 13-12 μπροστά ο ΒΑΟ. Να δούμε αν η πολύ καλή ομάδα της Θεσσαλονίκης, ο Βυζαντινός Αθλητικός Όμιλος, όπως είναι η πλήρης ονομασία της, θα καταφέρει να κερδίσει τον τίτλο της Κυπελούχου Ελλάδας. Προσπάθεια με τον Τσεκούρα και ένα βίαιο μαρκάρισμα που γίνεται πάνω στον Τσεκούρα από τον Στοϊκό, όχι από τον Μαναβή. Σημαίνει μια δίλεπτη αποβολή και τεχνική ποινή. Για να έχουμε συνέχεια στο παιχνίδι με τον Θεοτόκη. Μαναβής και Κεφαλάς. Καρακεχαγιάς τώρα. Κάνει το φάουλο Βαρελτζής. Και είναι πέναλτι. Είναι πέναλτι, βλέπετε τους διαιτητές να δείχνουν ότι είχε περάσει μπροστά από τον αντίπαλό του το χέρι του και τον κράτησε από πίσω. Δηλαδή όταν είχε ένα βάσιμο πλεονέκτημα να σκοράρει, και έτσι τώρα ο Μαναβής σουτάρει για να στείλει την μπάλα στα δίχτυα και να ανεβάσει το σκορ στο 17-14 υπέρ του ΒΑΟ, 3 λεπτά και 32 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος του τελικού. Τα πράγματα γίνονται σίγουρα δύσκολα για την ομάδα του Αθηναϊκού, που έχοντας πιο έμπειρους παίκτες θα μπορούσαμε να πούμε ότι είχε ένα ελαφρό προβάδισμα στα προγνωστικά που την έδιναν σαν φαβορί, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν είχε πιθανότητες, που όμως απλώς τις μείωνε η εκτός έδρας τέλεση του τελικού η ομάδα του ΒΑΟ. Η προσπάθεια που γίνεται τώρα από τον Καραβέλα κόβεται για να μείνει η μπάλα στον Σεϊρεκίδη, και έτσι, ενώ απομένουν λιγότερο από 2 λεπτά, ο ΒΑΟ να έχει το προβάδισμα με 3 γκολ διαφορά, 17-14. Και βλέπετε τους παίκτες του να μην βιάζονται. Κάνει και μερικές φιγούρες τώρα ο Μαναβής. Καρακεχαγιάς με τον Γυμνόπουλο και τον Τομπουλίδη. Τομπουλίδης, Μαναβής αλλάζουν την μπάλα. Τελευταία επίθεση, προσπάθεια με τον Τσεκούρα. Ένα γκολ που γίνεται από τον Ξεσφίγκη και το 19-17 με το τέλος του αγώνα, που σημαίνει ότι ο τίτλος της Κυπελούχου Ελλάδας στο handball πηγαίνει στην ομάδα του ΒΑΟ Θεσσαλονίκης. Βλέπετε τους παίκτες της, τον προπονητή, τον πρόεδρο και τους παράγοντες της ομάδας Θεσσαλονίκης να πανηγυρίζουν έξαλα για την δίκαιη κατάκτηση του τίτλου στο Κύπελο Ελλάδας. Μετά από ένα πολύ ωραίο αγώνα,
η ομάδα του Χρήστου Κοντζαμανίδη φτάνει στον τίτλο και έτσι μαζί με τον Ιωνικό της Νέας Φιλαδέλφειας, τον πρωταθλητή Ελλάδας, είναι οι δύο ομάδες που κέρδισαν φέτος τις δύο μεγαλύτερες διοργανώσεις στο handball. Και γρήγορα, ενώ ίσως απομένουν ελάχιστα δευτερόλεπτα για να σας αφήσουμε και να τελειώσουμε τη μετάδοσή μας από το κλειστό γήπεδο του Πανελληνίου, οι δύο ομάδες ετοιμάζονται για την απονομή του κυπέλου, η οποία, και ενώ όλοι τους χειροκροτούν, ήταν μια πολύ καλή εμφάνιση για την ομάδα της Θεσσαλονίκης, αλλά δεν θα πρέπει να παραγνωρίσουμε και την ωραία και καθαρή και αθλητική εμφάνιση των παικτών της ομάδας του Αθηναϊκού. Παρατάσσεται η νικήτρια, η κυπελούχος Ελλάδας στο handball ομάδα του ΒΑΟ, για να πάρει το κύπελο. Να δούμε από τον κύριο Καραγκούνη, τον ειδικό σύμβουλο της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού. Ο κύριος Καραγκούνης, πρώην πρόεδρος της ομάδας του Αθηναϊκού, που είδε σήμερα τον Αθηναϊκό να χάνει το κύπελο Ελλάδας. Το κύπελο που θα πάρει ο αρχηγός του ΒΑΟ, ο Πέτρος Κεφαλάς. Ελάχιστα δευτερόλεπτα απομένουν, παρατάσσονται και οι παίκτες του Αθηναϊκού. Δεν μπορούν ίσως να πιστέψουν πως στα τελευταία 4-5 κρίσιμα λεπτά έχασαν με την διαφορά αυτή των 3-4 γκολ. Και ναι, το κύπελο αυτή τη στιγμή στον Πέτρο Κεφαλά, ο ΒΑΟ Θεσσαλονίκης, νικητής του Αθηναϊκού με 19-16, είναι ο κυπελούχος Ελλάδας. Φίλες και φίλοι τηλεθεατές της τηλεόρασης της ΕΡΤ 1, καλό σας απόγευμα από το γήπεδο του Πανελληνίου. Γεια σας.